Άγιοι Πατέρες, κύριε Τέος Υπουργέ, κύριοι εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοικήσεως, κύριοι συνάδελφοι εκπαιδευτικοί, κυρίες και κύριοι, όλοι που με τιμάτε με την παρουσία σας απόψε, σε μία πολύ επίκαιρη στιγμή, γιατί σήμερα ο Πρωθυπουργός τους Δελφούς άρχισε να μιλάει για θέματα παιδείας, με τους Πριτάνης και με άλλους ανθρώπους, σε μια επίκαιρη, λέω, στιγμή, έρχεται η ομιλία μας, που είναι και έναρξη, κύριε Πρόεδρε, του Συνδόσμου των Επιστημόνων Πειραιώς, έρχεται να θίξει θέματα τα οποία νομίζω ότι απασχολούν όλους και σκέπτομαι να κάνω το εξής στην ομιλία μου, να πω μερικές εισαγωγικές σκέψεις, να θέσω τα προβλήματα που υπάρχουν, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει, να προτείνω και να συζητήσω λύσεις αυτών των προβλημάτων και να τελειώσω με μερικές γενικές τοποθετήσεις. Ας αρχίσω, θέμα μου είναι πάντοτε για μια ριζική αλλαγή στην σχολική μας εκπαίδευση. Λέω ριζική αλλαγή. Τι θέλω να πω με αυτό και τι αποκλείω. Αποκλείω τα ημίμετρα. Αποκλείω τις προσταφαιρέσεις ορών, μαθημάτων, ό,τι τέλος πάντων γίνεται από ατολμία να αντιμετωπίσουμε τα μεγάλα προβλήματα της παιδείας μας. Εάν δεν έχεις όραμα, εάν δεν έχεις συνείδηση και γνώση των προβλημάτων, εάν δεν ξεκινάς με τόλμη για να τα λύσεις, τότε όλα τα άλλα είναι, ξέρετε, μερικές προσεγγίσεις πολιτικού, δημαγωγικού συχνά χαρακτήρα που δεν μπαίνουν στην ουσία των προβλημάτων. Το δεύτερο που θέλω εξ αρχής να πω είναι ότι για να μιλήσεις και να υπάρξουν λύσεις και να προχωρήσουμε πρέπει να υπάρχει βούληση για παιδεία. Δηλαδή, για να υπάρξουν ριζικές, ξαναλέω ριζικές και όχι επιφανειακές και επιπόλαιες αλλαγές, αυτό προϋποθέτει ότι πρέπει να υπάρξει βούληση για ποιότητα παιδείας. Δηλαδή, πόσο ιεραρχούμε σε αυτόν τον τόπο, ότι η παιδεία είναι από τα πρώτα μελήματα που αφορούν στον ελληνικό λαό ολόκληρο, που αφορούν στο μέλλον αυτού του τόπου, που αφορούν στα παιδιά μας, που είναι ό,τι πολυτιμότερο έχουμε. Υπάρχει αυτή η βούληση. Δεν την βλέπουμε. Και δεν την βλέπουμε σε όλο το πολιτικό φάσμα. Γι' αυτό προσωπικά χαιρετίζω, πάντοτε με επιφυλάξεις, ένα ξεκίνημα που πάει να γίνει, να μιλήσουμε επιτέλους για παιδεία. Κρατάω επιφυλάξεις γιατί δεν ξέρω ακριβώς πώς θα εξελιχθεί αυτό, τι προτάσεις ακριβώς είναι, γιατί ακόμη λέγονται γενικότητες, αλλά εάν υπάρξει ένας σωστός, δημιουργικός, ειλικρινής διάλογος για την παιδεία, θα πρέπει να τον πιστώσουμε σε όποιον τον αναλάβει. Εάν δηλαδή δεν πρόκειται για σκοπιμότητες πολιτικές και αν δεν πρόκειται για αντιμετωπίσεις οι οποίες απλώς κλείνουν τα μάτια των ανθρώπων. Διότι δυστυχώς στα θέματα της παιδείας, τα θέματα της παιδείας αντί να είναι ένα πεδίο συγκλήσεων, είναι ένα πεδίο συγκρούσεων. Και με συγκρούσεις τα θέματα της παιδείας δεν λύνονται. Πρέπει να έχουν μία συνέχεια στους ανθρώπους που κυβερνάνε αυτή τη χώρα, ώστε να μπορέσουν μέσα στο πέρασμα του χρόνου να αντιμετωπιστούν. Τέλος, με την ιδιότητα που είχα του Προέδρου για τον Εθνικό Διάλογο για την Παιδεία, που ξεκίνησε επί Νέας Δημοκρατίας, ο τότε Υπουργός ο Άρης ο Σπηλιωτόπουλος με παρεκάλεσε να αναλάβω αυτό το ρόλο. Σε αυτό τον διάλογο έλαβε μέρος το ΠΑΣΟΚ, έλαβε μέρος ο λαός
πλήθος ανθρώπων, θεσμικών οργάνων, ήρθαν και συζητήσαμε επί 6 μήνες και βγήκε ένα πόρισμα το οποίο παρέδωσα στην Υπουργό Παιδείας, γιατί μεταξύ άλλαξε η κυβέρνηση, και θέλω να σας πω ότι πολλά από αυτά που ακούτε ευτυχώς έχουν να κάνουν με το πόρισμα του Εθνικού Διαλόγου για την Παιδεία. Το θέμα είναι εάν θα μείνουμε σε εξαγγελίες ή θα περάσουμε σε λήψη αποφάσεων και αντιμετώπιση των προβλημάτων. Ακόμη είμεθα στις εξαγγελίες. Ποια είναι τα προβλήματα τα οποία έχουμε να αντιμετωπίσουμε? Αγαπητοί, εάν δεν ξεκαθαρίσουμε στο μυαλό μας τα προβλήματα, δεν μπορούμε να μιλάμε ούτε για αλλαγές στην παιδεία, ούτε για βελτίωση, ούτε για ποιότητα. Το πρώτο, έχουμε ένα εκπαιδευτικό σύστημα που πορεύεται, όπως λέω και γράφω, με αυτόματο πιλότο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δηλαδή δεν έχουμε το σύστημά μας να αξιολογείται πού πάει καλά, πού πάει άσχημα, τι πρέπει να κάνουμε, να παρέμβουμε, να διορθώσουμε, να δούμε τι πρέπει να γίνει. Το έχουμε αφήσει και πάει μόνο του. Βρέθηκα στην Αγγλία πριν από κάποιους μήνες, μιλούσα με τους ανθρώπους που κάνουν τα GC και όλα αυτά τα πράγματα, δηλαδή τους αρμοδίους για την παιδεία, και τι μου είπαν οι επικεφαλείς? Ότι εμείς στην Αγγλία ό,τι κάνουμε ξεκινάει και τελειώνει με αξιολόγηση. Είναι το θερμόμετρο που μας δείχνει τι πάει καλά και τι δεν πάει. Χωρίς αξιολόγηση δεν υπάρχει εκπαίδευση. Τόσο απόλυτη. Εδώ λοιπόν, σε αυτόν τον τόπο, πάντοτε δεν υπάρχει αξιολόγηση του συστήματος του εκπαιδευτικού που εκάστοτε χρησιμοποιούμε στην εκπαίδευση. Το σχολείο σε πολύ μεγάλο βαθμό είναι ο δάσκαλος. Λοιπόν, οι δάσκαλοι μας, και εδώ μιλάω και για τα πανεπιστήμια και έχουμε ευθύνη πανεπιστημιακή, οι δάσκαλοι μας βγαίνουν πλημελώς καταρτισμένοι έως ακατάρτιστοι για αυτό που πάνε να κάνουν. Διότι το να είσαι καλός φυσικός δεν σημαίνει ότι μπορεί να είσαι και καλός εκπαιδευτικός. Το να είσαι καλός φιλόλογος δεν σημαίνει ότι μπορεί να είσαι και καλός εκπαιδευτικός. Βεβαίως είναι εκ των όνων κάνευ. Πρέπει να ξέρεις το τι για να περάσεις το πώς. Αλλά αυτό που συμβαίνει συχνά στα πανεπιστήμια είναι να μιλάμε για θεωρίες κοινωνιολογίας, παιδαγωγικών στην πρωτοβάθμια και για ειδικές γνώσεις ερευνητικές και να μην έχουμε καμία γνώση, ευαισθησία, προετοιμασία για το τι θα κάνουμε στο σχολείο εφόσον πάμε στην εκπαίδευση. Και συνήθως μαθαίνουμε σε αυτό που λέει ο λαός, στου κασίδι το κεφάλι. Με πειράματα δεν μπορεί να προχωρεί κανείς. Ακατάρτιστη λοιπόν, ανεπιμόρφωτη, και αυτό είναι μοναδικό στον κόσμο, ο βαθμός επιμόρφωσης των Ελλήνων εκπαιδευτικών, όπως είναι με προαιρετική επιμόρφωση όποτε και αν θέλει κανείς, είναι σχεδόν ανύπαρκτη. Όταν σε όλο τον κόσμο αυτό που κυρίως επιδιώκεται είναι η επιμόρφωση συνεχής των εκπαιδευτικών. Αγαπητοί, ξέρετε και έχετε ακούσει για το σύστημα της Φινλανδίας. Λοιπόν, το σύστημα της Φινλανδίας έχει 2-3 κλειδιά. Το ένα κλειδί είναι η συνεχής, περίπου κατέτος, επιμόρφωση των εκπαιδευτικών. Συνεχής. Δεν θα είναι μακρά, θα είναι σύντομη, αλλά όταν επαναλαμβάνεται, γνωρίζουν τι πρέπει να κάνουν και πώς να το κάνουν και έχουν μια εγρήγορση και μια επαφή με τα θέματα. Το τρίτο που χαρακτηρίζει τους δασκάλους μας, τους εκπαιδευτικούς μας, είναι ότι είναι αναξιολόγητοι. Ακατάρτιστοι, ανεπιμόρφωτοι και αναξιολόγητοι. Δηλαδή, κάπου συνδικαλιστικά περάσαμε την έννοια ότι ο εκπαιδευτικός δεν πρέπει να αξιολογείται. Εδώ θέλει μια προσοχή, γιατί στο παρελθόν υπήρξαν ακραίες καταστάσεις. Υπήρξαν καταστάσεις που κάποιος έμπαινε μέσα και ζήταγε ό,τι ήθελε και ό,τι σκεπτόταν, χωρίς να λαμβάνει υπόψη του τι κάνει ο εκπαιδευτικός. Για πες σε ένα σχολείο εδώ που έχεις 10 Αλβανάκια και 8 Ελληνάκια, πώς θα κάνεις μάθημα, πώς θα τον αξιολογήσεις αυτόν τον άνθρωπο, τον ίδιο με έναν εκπαιδευτικό που έχει μόνο Ελληνάκια σε μια άλλη περιοχή.
έχει τα μέσα, έχει στήριξη, έχει όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή η αξιολόγηση θέλει μεγάλη προσοχή, αλλά ό,τι και αν πούμε δεν μπορεί να μην υπάρχει. Τρίτο πρόβλημα, έλλειψη εκπαιδευτικής διοίκησης. Αγαπητοί διευθυντές, υποδιευθυντές, προϊστάμενοι κλπ. Μειωμένες αρμοδιότητες έχουν. Σε σχολιά τα οποία είναι πρότυπα, όπως τα Αρσάκια, λέω ένα παράδειγμα με μη κερδοσκοπικά σχολεία για να μην πάω σε επιχειρήσεις. Εκεί λοιπόν ο διευθυντής έχει υψημένες αρμοδιότητες. Επιλέγεται και στηρίζεται σε ένα μεγάλο βαθμό η όλη διαδικασία στις παρεμβάσεις και στην δύναμη που έχει και στις αρμοδιότητες που έχει ο διευθυντής. Στη δημόσια εκπαίδευση ο διευθυντής δεν έχει τίποτα. Δηλαδή ένας εκπαιδευτικός ο οποίος θα λείπει δεν πρόκειται ποτέ να δώσει λογαριασμό, δεν πρόκειται ποτέ να έχει κάποιες συνέπειες και λειτουργεί μόνο με τη συνείδησή του. Και αν λειτουργεί η δημόσια εκπαίδευση είναι γιατί υπάρχουν εκπαιδευτικοί οι οποίοι αγαπούν τη δουλειά τους, οι οποίοι είναι αφοσιωμένοι, οι οποίοι έχουν αρχές, έχουν αξίες. Αυτοί οι εκπαιδευτικοί νησίδες κρατάνε την εκπαίδευση. Έλλειψη εκπαιδευτικής υποστήριξης. Δηλαδή, τι δίνεις στο δάσκαλο, του δίνεις ένα εκπαιδευτικό υλικό. Υπάρχει αυτό που λέμε συντονισμός. Να μαζευτούν οι φιλόλογοι να συζητήσουν πού βρισκόμαστε, τι θα κάνουμε. Να μαζευτούν οι μαθηματικοί, τι διδάσκουμε, η ξενόγλωση, τι βιβλία διδάσκουμε, τι θα εξετάσουμε. Διορθώνεις τετράδια, δεν διορθώνεις. Πώς πάει η τάξη, τι θα κάνεις. Εάν δεν υπάρχουν αυτά, τότε πάλι η τάξη και το σχολείο πορεύεται από μόνο του και δεν μπορεί να έχει ποιότητα. Άλλο πρόβλημα. Λειτουργικός αναλφαβητισμός. Αγαπητοί, χιλιάδες παιδιά, Ελληνόπουλα, τα οποία τελειώνουν το Λύκειο ή τελειώνουν το Γυμνάσιο. Δηλαδή 9 χρόνια εκπαίδευσης, 12 χρόνια εκπαίδευσης. Δεν μπορούν να διαβάσουν, δεν μπορούν να γράψουν. Δηλαδή έχουν αυτό που λέμε λειτουργικό αναλφαβητισμό. Έχουν περιορισμένες γνώσεις στη γλώσσα και στα μαθηματικά. Πού οφείλεται αυτό? Σε ένα σύστημα το οποίο δεν ελέγχει, δεν στηρίζει, δεν βοηθάει, δεν παρακολουθεί. Να πάω στο μεγάλο ασθενή και στο μεγάλο πρόβλημα της εκπαίδευσης. Το αχρηστευμένο λύκειο. Ένα λύκειο το οποίο είναι η ανώτερη βαθμίδα της δευτεροβάθμιας, της μέσης εκπαίδευσης και εκεί που έχεις τα παιδιά σε μία ηλικία που μπορείς να τους δώσεις με μία νοητική ανάπτυξη, με μία δυνατότητα πρόσληψης, εκεί λοιπόν τα χάνεις. Τα χάνεις γιατί τρέχουν στα φροντιστήρια, γιατί δεν υπολογίζουν το σχολείο αφού δεν μετράει καθόλου στο να μπουν στα πανεπιστήμια και έτσι οι γονείς και μαθητές έχουν κάνει το φροντιστήριο σχολείο και το σχολείο είναι ένας τόπος που περνάνε απλώς για να εκπληρώσουν τις υποχρεώσεις τους. Δεν είναι εκεί που δίνουν την έμφαση. Αυτό το απαξιωμένο λύκειο και αχρηστεμένο λύκειο είναι μια πληγή την οποία δεν τολμούν να αντιμετωπίσουν οι εκάστοτε κυβερνήσεις.